το άλλο επεισόδιο. Πάλι δεν το έχω πειράξει καθόλου. Τον άφησα ανοιχτό τον υπολογιστή. Επίτηδες και παίρνει. Λοιπόν, θα σας έδειχνα αυτό. Εδώ πέρα. Ωραία. Έχουμε το πληκτρολόγιο αυτό. Ωραία, άμα βάλετε γυάλι. Φαίνεται μια χαρά. Ενώ άμα βάλετε ένα άλλο του κρύβεται. Νομίζω ότι κρύβεται. Νομίζω ότι κρύβεται. Να ορίστε, θα πάρω τούβλο ή όχι. Όχι, θα σας το δείξω με πέτρα. Εκεί. Να ορίστε. Η κάμερα, μα μιλάμε τι έχει πάθει. Έχει ζαλώσει τελείως έτσι. Ωραία. Σε λίγο δεν θα λειτουργεί. Ωραία, είδατε. Μόνο και με το άλλο ήταν, αλλά καθυστέρησε. Και λοιπόν, όταν έχω αρχίσει, κάνω πολλά επεισόδια, το ξέρετε από το πρώτο επεισόδιο, θα κάνω ένα τρέιλερ. Θα προσπαθήσω να κάνω κάπως κάτι σαν εικόνες Minecraft, σαν ενιαγώνα και τέτοια. Λοιπόν, να μην σας λέω, να έχετε λίγο άγχος και αυτά. Θα κάνω και θα φτιάξω εδώ πέρα κάποτε το μέρος όπου με έκανε να αγαπήσω τόσο πολύ το Minecraft και να νιώσω ότι είμαι ένας πολύ καλός Minecraftistας. Το Data. Αν το βλέπει το Data, να ξέρετε ότι ευχαριστώ που μου το κατεβάσατε. Ευχαριστώ. Αλλιώς εγώ δεν θα ήξερα καν να το κατεβάσω το Minecraft, δηλαδή είμαι πολύ νούμπα σε PC, σε iPad είμαι ο πρώτος. Γελαλεκτικά, τι να πω. Λοιπόν, η tablet γενικά αυτά. Το PC όμως έχει πολλά προγράμματα, με δυσκολεύει λίγο αυτό με το πληκτρολόγιο και όλα αυτά. Λοιπόν, τι να σας δείξω τώρα. Λοιπόν, θα σας δείξω διάφορα από εδώ πέρα. Μπορεί να βάλετε σχόλια να σας δείξω σε επόμενο επεισόδιο. Να, αυτό εδώ πέρα είναι πηξίδα, σας δείχνει τον ήλιο. Δεν χρειάζεται, αυτό είναι λάσο, με αυτό ξεμελιάζεται πρόβατα. Να σας κάνω nether. Και βέβαια, γιατί δεν το σκέφτηκα. Μιας και θα μιλήσουμε και στο Framecraft για το nether. Το έβραλα τι. Δεν έβραλα εκεί. Λοιπόν, λέμε για το αυτό, αλλά δεν το κάνουμε. Γράφτε obsidian. Όπα. Τι γράφω πάλι, έχω τρελαθεί εγώ. Όχι, νόμιζα ότι έχει πρόβλημα. Αλλά τελικά τρελάθηκα εγώ. Λοιπόν λέω. Τελικά όντως έχει πρόβλημα. Και πέρα τι είναι. Obsidian που είναι. Θα γράψω και ένα μπι, μπας και βγει. Δεν κατευθείαν. Δεν βρίσκω πολύ γρήγορα τα γράμματα του πληκτρολογίου. Επειδή να κρατάω την κάμερα, αλλά κρατάω και το υπολογιστή. Δεν κάνω. Όμως δεν σας συμπαθώ για αυτό. Λοιπόν, κάνετε πολύ απλά και οικονομικά. Σπάτε 2 τούβλα το πάτο. 1 και βάζετε 1-2 με το ψήτη. 1, 2, 3. Αυτό οι γωνίες δεν το χρειάζεται. Να, αυτές οι γωνίες. Γι' αυτό θα βάλουμε ό,τι τούβλο να είναι. Εγώ το βάζω το obsidian για πιο ομορφιά, αλλά αφού δεν χρησιμεύει πουθενά, γιατί να το χρησιμοποιεί, γιατί να το σπαταλάς. Αυτό λέω από μέσα. Γιατί να μην είσαι ένας απλός οικονομικός άνθρωπος. Αλλά δεν πειράζει, τώρα το βάλα. Είναι το Finden στυλ όπως έλεγα. Ή όπως δεν έλεγα, γιατί δεν είπα τίποτα. Και το βάζετε. Και βγαίνει τώρα αυτό το μοβ πράγματάκι. Είναι λίγο άσχημο εκεί μέσα. Υπάρχει και άμα χρησιμοποιείτε mod, υπάρχουν πολλά τέτοια. Για παράδειγμα, υπάρχει όμως και χωρίς το mod το End, όπου πολεμάτε End Dragon. Πού πει το χωριό μου. Λοιπόν,
Μέσα εκεί πέρα είναι λίγο, να σου περιγράψω πριν πούμε. Έχει λάβα και τέτοια. Το Obsidian φτιάχνεται με φωτιά, λάβα δηλαδή και νερό. Για να βρείτε λάβα, θα το βρείτε ή σε βουνό, συνήθως δεν είναι σε χώμα, τέλειο βουνό, δηλαδή από χώμα, συνήθως από μόδι, πετρόδι και τέτοια. Πετρόδι, αστείο. Ή μπορείτε να το βρείτε καμιά σπηλιά, αλλά στη σπηλιά δεν θα υπάρχει πάρα πολύ. Δηλαδή, αν το βρείτε όλο, συνήθως η λάβα πολύ είναι όλη ίσιο. Ενώ άμα το βρείτε έτσι μια γραμμή δεν θα σας βοηθήσει. Όχι, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ για τα λόγια τα καλά. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Καλή συνέχεια!